Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας και καλή Ευρωπαϊκή ημέρα γλωσσών. Ονομάζομαι Χρήστος Ελληνίδης και είμαι Γενικός Διευθυντής της μεγαλύτερης υπηρεσίας θεσμικής μετάφρασης στον κόσμο, της Γενικής Διεύθυνσης Μετάφρασης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Χαίρομαι ιδιαίτερα που γιορτάζουμε όλοι μαζί την Ευρωπαϊκή ημέρα γλωσσών στο πνεύμα και εντός του πλαισίου της ευρωπαϊκής μας ταυτότητας. Με την ευκαιρία αυτή έχουμε συγκεντρωθεί για να τιμήσουμε την περήφανη ευρωπαϊκή παράδοση της πολυγλωσσίας. Χάρη στους επαγγελματίες γλωσσικών υπηρεσιών, στους μεταφραστές και στις μεταφράστριες μας, διαφυλάσσουμε την πολυγλωσσία ως μία από τις βασικές αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι επαγγελματίες γλωσσικών υπηρεσιών, οι μεταφράστριες και οι μεταφραστές της υπηρεσίας μου εργάζονται ακούραστα προκειμένου όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες να έχουν πρόσβαση στα έγγραφα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στις 24 επίσημες γλώσσες της. Μέσα από την εργασία μας, συμβάλλουμε στην πολυγλωσσία της Ευρώπης παρέχοντας ποιοτικές μεταφράσεις και άλλες γλωσσικές υπηρεσίες. Φροντίζουμε τα κείμενα μας να είναι γραμμένα με σαφήνεια σε μια γλώσσα που να καταλαβαίνουν οι πολίτες. Έτσι, καθιστούμε την επικοινωνία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής αποτελεσματικότερη και στηρίζουμε τη λογοδοσία, τη διαφάνεια και τον δημοκρατικό χαρακτήρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η διατήρηση της γλωσσικής και πολιτισμικής πολυμορφίας αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα μας και οφείλουμε να την προστατεύσουμε. Για να διαφυλάξουμε την πολυγλωσσία και να την καταστήσουμε ανθεκτική στις μελλοντικές εξελίξεις, αξιοποιούμε νέες τεχνολογίες, οι οποίες βασίζονται στα γλωσσικά μας δεδομένα. Και πράγματι, μετά από το ανθρώπινο δυναμικό μας, τα γλωσσικά δεδομένα αποτελούν το δεύτερο πολυτιμότερο κεφάλαιο πόρων που διαθέτουμε. Επιπλέον, έχουμε αναλάβει ηγετικό ρόλο στο δίκτυο τεχνητής νοημοσύνης της Επιτροπής, το οποίο είναι υπεύθυνο για την ανάπτυξη και την αξιοποίηση πολύγλωσσων υπηρεσιών βασισμένων στην τεχνητή νοημοσύνη. Οι υπηρεσίες αυτές είναι διαθέσιμες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο του προγράμματος Ψηφιακή Ευρώπη και χρησιμοποιούνται από τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δημόσιες διοικήσεις, πανεπιστήμια, μικρομεσαίες επιχειρήσεις και άλλους επιλέξιμους χρήστες. Παράλληλα, συνεχίζουμε να στηρίζουμε το εξαιρετικά επιτυχημένο δίκτυο European Masters in Translation. Πρόκειται για ένα δίκτυο που στηρίζει την εξέλιξη της επόμενης γενιάς των Ευρωπαίων μεταφραστών και επαγγελματιών γλωσσικών υπηρεσιών, προάγοντας τις δεξιότητες που είναι απαραίτητες για να αντεπεξέλθουν στις μεταβαλλόμενες ανάγκες του κλάδου. Παραμένουμε προσιλωμένοι στην πολυγλωσσία και θα συνεχίσουμε να παρέχουμε αξιόπιστες γλωσσικές υπηρεσίες με την ίδια ποιότητα και με τον ίδιο επαγγελματισμό τώρα και στο μέλλον. Εν τέλει, η γλώσσα και η γραφή αποτελούν έκφραση της σκέψης μας και επιβεβαίωση του ευρωπαϊκού μας πολιτισμού. Σας ευχαριστώ πολύ και σας εύχομαι να απολαύσετε την Ευρωπαϊκή ημέρα γλωσσών.